Γεια σας, τι θα λέγατε σήμερα να φτιάξουμε μπομπότα, έτσι. Μπομπότα είναι ένα ψωμάκι το οποίο γίνεται με καλαμποκάλευρο, έτσι, σε συνδυασμό με αλιελεύρι για όλες τις χρήσεις, γίνεται φανταστικό. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας, οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας μαγειρικές απολαύσεις στο Facebook. Και τώρα πάμε να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Λοιπόν, θα βάλουμε 40 γραμμάρια ζάχαρη. Έτσι το καλαμποκάλευρο, επειδή στιφίζει λιγάκι, χρειαζόμαστε λίγη παραπάνω ζάχαρη από ό,τι στα υπόλοιπα ψωμιά. Θα βάλουμε 5 αυγά, μεσαία, 300 γραμμάρια γάλα χλιαρό, θα χτυπήσουμε. Είναι πάρα πολύ εύκολη συνταγή, έχει φοβερό αποτέλεσμα. Θα ρίξουμε αλάτι, περίπου 7 γραμμάρια. «100 γραμμάρια καλαμποκέλαιο, εδώ έχω 200 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις, θα βάλω 20 γραμμάρια baking powder, θα προσθέσω 400 γραμμάρια γιαούρτι, ό,τι γιαούρτι έχετε στο σπίτι, δεν υπάρχει πρόβλημα. Να ξέρετε ότι τα υλικά όλα τα γράφω στην περιγραφή του βίντεο πάντα αναλυτικά και σαν πρώτο σχόλιο. Δηλαδή εκεί μπορείτε να βρείτε αναλυτικά, γιατί κάποιο υλικό μπορεί να το ξεχάσω. Στην περιγραφή λοιπόν του βίντεο θα βρείτε αναλυτικά και τα υλικά, αλλά και στο πρώτο σχόλιο του κάθε βίντεο το έχω καρφιτσωμένο και μπορείτε να το δείτε. Να κάνετε καμία κοινοποίηση στα βίντεό μας, με βοηθάτε πάρα πολύ με αυτό. Λοιπόν, θα βάλουμε τώρα τα 200 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις μαζί με το bacon τα 20 γραμμάρια. Εδώ έχω ένα κουταλάκι του γλυκού σόδα, θα στύψω μισό λεμόνι για να την ενεργοποιήσω. Καλαμποκάλευρο, θα χρησιμοποιήσουμε λίγο τη σπατουλίτσα και μετά ξανά πάλι με τον αυγοδάρτη. Εγώ το φτιάχνω πάρα πολύ συχνά, γίνεται πάρα πολύ ωραίο. Ανακατεύω και λίγο με τον αυγοδάρτη να είμαι σίγουρος ότι δεν έχουμε σβόλους. Πολύ ωραία. Ανάβουμε το φούρνο μας σε 170 βαθμούς αέρα ή 180 βαθμούς αντιστάσεις. Εντάξει, πάμε τώρα να το τελειώσουμε. Εδώ έχω προαιρετικά, αν θέλετε το βάζετε. Εγώ έχω 150 γραμμάρια παρμεζάνα ή κάποιο τυρί που λιώνει. Και μπορείτε να βάλετε και κεφαλοτήρι αν θέλετε. 200 γραμμάρια φέτα. Εντάξει, στην κανονική μπομπότα δεν μπαίνουν αυτά όλα. Έτσι είναι ένα είδος ψωμιού. Καταλαβαίνετε, δεν μπαίνουν ούτε τυριά ούτε τέτοια. Όμως, εντάξει, αφού μπορούμε να βάλουμε κάτι και να το κάνουμε πιο νόστιμο, το κάνουμε. Ανακατέψουμε να πάει παντού το τυρί. Κοιτάξτε, μόνο από το χρώμα
Φανταστείτε. Λοιπόν, θα πάρουμε ένα πυρέξ. Ψεκάζουμε με λίγο σπορέλαιο. Έτσι καλαμποκέλαιο αν γίνεται. Λίγο καλαμποκάλευρο. Θα ρίξουμε το μείγμα μας. Μπορούμε να βάλουμε λίγο τυράκι αν θέλουμε. Αυτό θα φουσκώσει και θα μπει μέσα στην πίτα. Πάμε για ψήσιμο, 170 βαθμούς αέρα ή 180 βαθμούς αντιστάσεις, θα μας πάρει γύρω στα 40 με 45 λεπτά. Αυτή είναι η πιτούλα μας. Να την φτιάξετε όλοι και όλες, είναι πεντανόστιμη, κομμένη θα τη δείτε στην αρχή του βίντεο. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μας, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και εμείς θα τα πούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!